Ελάτε να δούμε τις προβλέψεις Νοεμβρίου για κάθε ζώδιο. Ο Νοέμβριος σε καλεί να δράσεις με θάρρος και πάθος. Ο Άρης στον τοξότη σου δίνει ενέργεια για νέα ξεκινήματα. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται, μην παίρνεις αποφάσεις βιαστικά. Η Πανσέλινος στον Ταύρο φωτίζει οικονομικά και προσωπικές αξίες. Αναθεώρησε προσεκτικά συμφωνίες και υποχρεώσεις πριν δεσμευτείς. Η δημιουργικότητά σου ανθίζει, αλλά χρειάζεται μέτρο. Φίλοι και οικογένεια μπορεί να φέρουν απρόσμενες εξελίξεις. Η εσωτερική σου διαίσθηση σε καθοδηγεί στις σωστές επιλογές. Προσοχή σε παρορμητικές κινήσεις που μπορεί να φέρουν εντάσεις. Επαγγελματικά, φρόντισε να ισορροπήσεις όνειρα και ρεαλισμό. Ο Νοέμβριος σε οθεί να αφήσεις πίσω περιορισμούς και φόβους. Έρωτας και πάθος έρχονται πιο έντονα, αλλά απαιτούν ειλικρίνεια. Μικρές ανατροπές μπορεί να φέρουν σημαντική πρόοδο. Η υπομονή και η στρατηγική θα σε βοηθήσουν να πετύχεις στόχους. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει πιο δυναμικό και έτοιμο για αλλαγές. Η Πανσέλινος στο ζώδιό σου σε βάζει στο επίκεντρο. Οικονομικά και προσωπικές αξίες χρειάζονται επανεξέταση. Κάποιοι δεσμοί θα βαθύνουν, άλλοι θα τελειώσουν. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό ενισχύει τη γοητεία και τις σχέσεις. Η διαίσθησή σου είναι πιο ισχυρή και σε καθοδηγεί σωστά. Ο Άρης στον Τοξότη δίνει όθηση για δράση, αλλά με στρατηγική. Μικρές οικονομικές ή συναισθηματικές αναθεωρήσεις φέρνουν σταθερότητα. Ο Νοέμβριος σε καλεί να δεις ποιοι σε στηρίζουν πραγματικά. Προσοχή σε υπερβολικές απαιτήσεις ή παρορμητικές αποφάσεις. Η δημιουργικότητα και η αισθητική σου ανθίζουν. Σχέσεις με συνεργάτες και φίλους δοκιμάζονται. Η υπομονή θα σε βοηθήσει να ξεπεράσεις εντάσεις. Ο έρωτας μπορεί να είναι έντονος αλλά και μεταμορφωτικός. Κάποιες ευκαιρίες σε φέρνουν πιο κοντά στα όνειρά σου. Η σταθερότητα και η ηρεμία είναι το κλειδί για την επιτυχία. Η αναδρομή του Ερμή σε φέρνει σε επανεξέταση καθημερινών υποθέσεων. Ο έκτος οίκος σου ζητά τάξη και οργάνωση στη ζωή σου. Η δημιουργικότητά σου ανθίζει μέσα από προσωπικά σχέδια. Η Πανσέλινος στον Ταύρο φωτίζει φίλους και κοινωνικές σχέσεις. Σχέσεις με συνεργάτες δοκιμάζονται και φιλτράρονται. Ο Άρης στον Τοξότη σου δίνει ενέργεια αλλά και ένταση. Προσοχή σε παρεξηγήσεις και υπερβολικές υποσχέσεις. Ο Νοέμβριος είναι ιδανικός για αναθεώρηση στόχων και προτεραιοτήτων. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για επιτυχία και αρμονία. Η προσωπική φροντίδα και η υγεία απαιτούν προσοχή. Δημιουργικά project φέρνουν ικανοποίηση και νέες ιδέες. Η διαίσθησή σου είναι ισχυρή, εμπιστεύσου τη σε σημαντικές αποφάσεις. Σχέσεις και φιλία αποκαλύπτουν ποιοι είναι αληθινοί υποστηρικτές. Μικρές αλλαγές στη ρουτίνα μπορούν να φέρουν μεγάλα ωφέλη. Το τέλος του μήνα φέρνει νέα ενέργεια και προοπτικές για εξέλιξη. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό φέρνει έρωτα και δημιουργικότητα στη ζωή σου. Ο τέταρτος οίκος ενεργοποιείται, απαιτώντας προσοχή στο σπίτι και την οικογένεια. Η Πανσέλινος στον Ταύρο φέρνει στο φως συναισθηματικά θέματα που χρειάζονται διευθέτηση. Ο Άρης στον Τοξότη σου δίνει δύναμη να οργανώσεις προσωπικά σχέδια. Σχέσεις εντείνονται και απαιτούν ειλικρίνεια και θάρρος. Ο Νοέμβριος σε καλεί να ισορροπήσεις εργασία και προσωπική ζωή. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να ξαναδείς σχέδια και επικοινωνίες. Η διαίσθησή σου καθοδηγεί σημαντικές αποφάσεις και επιλογές. Οι συναισθηματικές αποφάσεις θα καθορίσουν τη σταθερότητα του επόμενου διαστήματος. Η δημιουργικότητα ανθίζει μέσα από χόμπι ή προσωπικά project. Μικρές εντάσεις στο σπίτι ή με συνεργάτες είναι προσωρινές. Οικονομικά θέματα ίσως χρειάζονται αναθεώρηση. Ο έρωτας και η πάθος φέρνουν ανανέωση, αλλά χρειάζεται ισορροπία. Η υπομονή και η στρατηγική είναι τα κλειδιά για επιτυχία. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει πιο ισορροπημένο και δυναμικό. Ο Άρης στον Τοξότη φωτίζει τον πέμπτο οίκο, ανάβοντας τη σπίθα της δημιουργικότητας. Η Πανσέλινος στον Ταύρο επηρεάζει την καριέρα και τη δημόσια εικόνα σου. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό εντείνει το πάθος και τη γοητεία σου. Σχέσεις και συνεργασίες απαιτούν προσοχή και ισορροπία. Ο Νοέμβριος σε καλεί να εκφράσεις τα θέλω σου με θάρρος αλλά και μέτρο. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να ελέγχεις λεπτομέρειες και συμφωνίες. Δημιουργικά project φέρνουν χαρά και αυτοέκφραση. Η οικογένεια και φίλοι μπορεί να φέρουν μικρές ανατροπές. Η αυτοπεποίθησή σου είναι υψηλή, αλλά προσοχή σε υπερβολές. Ο έρωτας μπορεί να είναι έντονος και μεταμορφωτικός. Οικονομικά ζητήματα απαιτούν προσεκτικές αποφάσεις. Μικρές αλλαγές φέρνουν μεγάλα αποτελέσματα στην καριέρα. Η υπομονή και η στρατηγική σε βοηθούν να πετύχεις στόχους. Η προσωπική εξέλιξη και αυτογνωσία είναι σημαντικές. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει έτοιμο για νέες εμπειρίες και προκλήσεις. Η καθημερινότητα και η υγεία σου απαιτούν προσοχή. Η αναδρομή του Ερμή φέρνει αναθεώρηση σε σχέδια και επικοινωνίες. Η Πανσέλινος στον Ταύρο φωτίζει επαγγελματικές και πνευματικές ευκαιρίες.
Ο Άρης στον Τοξότη δίνει ενέργεια αλλά και ένταση σε υποχρεώσεις. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό ενισχύει σχέσεις και συνεργασίες. Ο Νοέμβριος απαιτεί ισορροπία ανάμεσα σε εργασία και προσωπική ζωή. Μικρές αλλαγές στη ρουτίνα φέρνουν μεγάλα ωφέλη. Η διαίσθησή σου σε καθοδηγεί σε σωστές αποφάσεις. Σχέσεις με συνεργάτες και φίλους φιλτράρονται. Η δημιουργικότητα και τα χόμπι σου δίνουν χαρά και ικανοποίηση. Οικονομικά ζητήματα χρειάζονται προσοχή και αναθεώρηση. Ο έρωτας φέρνει ένταση αλλά και ευκαιρίες για βαθύτερη σύνδεση. Η υπομονή και η στρατηγική είναι απαραίτητες για επιτυχία. Μικρές ανατροπές μπορεί να φέρουν πρόοδο και εξέλιξη. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει πιο οργανωμένο και δυναμικό. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζει σχέσεις και συνεργασίες. Η Πανσέλινο στον Ταύρο αποκαλύπτει ποιοι σε στηρίζουν πραγματικά. Ο Νοέμβριος σε καλεί να επανεξετάσεις φίλους και επαγγελματικές σχέσεις. Ο Άρης στον Τοξότη σου δίνει ενέργεια για κοινωνική δράση. Η διαίσθησή σου καθοδηγεί σε δύσκολες αποφάσεις. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται, φιλτράροντας ό,τι αξίζει. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να ελέγξει συμφωνίες και επικοινωνία. Η δημιουργικότητα και οι συλλογικές δραστηριότητες ανθίζουν. Ο έρωτας γίνεται πιο έντονος, αλλά απαιτεί ειλικρίνεια. Οικονομικά ζητήματα χρειάζονται προσοχή και προγραμματισμό. Μικρές αλλαγές στις καθημερινές συνήθειες φέρνουν ισορροπία. Η αυτοπεποίθηση και η κοινωνικότητα σου ανοίγουν νέες πόρτες. Προσοχή σε υπερβολές ή παρορμητικές κινήσεις. Η υπομονή και η στρατηγική φέρνουν σταθερά αποτελέσματα. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει πιο συνειδητοποιημένο και δυναμικό. Η Αφροδίτη στο ζώδιο σου εντείνει τη γοητεία και τη μαγνητική σου παρουσία. Ο πρώτος οίκος φωτίζεται, αναδεικνύοντας την προσωπική σου δύναμη. Η Πανσέλινο στον Ταύρο φέρνει στο φως οικονομικά και συναισθηματικά ζητήματα. Ο Άρης στον Τοξότη σε οθεί να αντιμετωπίσεις ό,τι παρέμενε κρυφό. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να επανεξετάσεις επαγγελματικά και προσωπικά θέματα. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται και φιλτράρονται. Ο Νοέμβριος σε καλεί να δεις ποιοι δεσμοί αξίζουν και ποιοι όχι. Η ένταση στις σχέσεις μπορεί να φέρει μεταμόρφωση και ανανέωση. Ο έρωτας είναι έντονος και μεταμορφωτικός. Οικονομικά θέματα απαιτούν προσεκτικές κινήσεις. Η υπομονή και η στρατηγική θα σε βοηθήσουν να αποφύγεις λάθη. Η δημιουργικότητα και η αυτοέκφραση ανθίζουν μέσα από χόμπι ή project. Η διαίσθησή σου είναι ισχυρή, εμπιστεύσου τη για σημαντικές αποφάσεις. Μικρές αλλαγές φέρνουν μεγάλες προοπτικές για το μέλλον. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει δυναμικό και έτοιμο για νέες εμπειρίες. Ο Άρης στο ζώδιό σου φέρνει αυτοπεποίθηση και ενέργεια για νέα ξεκινήματα. Ο πρώτος οίκος φωτίζεται, ενισχύοντας την πρωτοβουλία και τις ιδέες σου. Η Πανσέλινο στον Ταύρο επηρεάζει την καθημερινότητα και την υγεία σου. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό ενισχύει σχέσεις και συνεργασίες. Ο Νοέμβριος απαιτεί ισορροπία ανάμεσα σε προσωπική ελευθερία και υποχρεώσεις. Οικονομικά και σχέσεις χρειάζονται στρατηγική και προνοητικότητα. Η αναδρομή του Ερμή σε καλεί να επανεξετάσεις στόχους και συμφωνίες. Η δημιουργικότητα και η φαντασία σου ανθίζουν. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται και φιλτράρονται. Η υπομονή και η λογική είναι απαραίτητες για σωστές αποφάσεις. Ο έρωτας γίνεται έντονος και ανατρεπτικός. Οικονομικές αποφάσεις φέρνουν σταθερότητα όταν εξετάζονται με προσοχή. Μικρές αλλαγές φέρνουν μεγάλα αποτελέσματα στην καθημερινότητα. Η αυτοπεποίθηση και η δράση σου ανοίγουν νέες πόρτες. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει έτοιμο για νέα ταξίδια και εξελίξεις. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζει φιλίες, κοινωνικά δίκτυα και συλλογικές δραστηριότητες. Ο Άρης στον Τοξότη σε καλεί να δράσει στρατηγικά και μεθοδικά. Η Πανσέλινο στον Ταύρο αποκαλύπτει κρυφές δυναμικές που επηρεάζουν την καθημερινότητα. Ο Νοέμβριος απαιτεί προσοχή στις σχέσεις και συνεργασίες. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να επανεξετάσει συμφωνίες και επικοινωνία. Η δημιουργικότητα και οι συλλογικές δράσεις φέρνουν ικανοποίηση. Σχέσεις με φίλους φιλτράρονται, αποκαλύπτοντας ποιοι είναι αληθινοί. Οικονομικά ζητήματα και καριέρα χρειάζονται προνοητικότητα. Η υπομονή και η στρατηγική θα σε βοηθήσουν να πετύχεις στόχους. Ο έρωτας μπορεί να φέρει ένταση αλλά και βαθύτερη σύνδεση. Μικρές ανατροπές στην καθημερινότητα φέρνουν εξέλιξη. Η διαίσθησή σου είναι ισχυρή, εμπιστεύσου τη σε σημαντικές αποφάσεις. Η προσωπική ανάπτυξη και αυτογνωσία είναι σημαντικές. Ο Νοέμβριος φέρνει ευκαιρίες για σταθερότητα και πρόοδο. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει πιο ισορροπημένο και δυναμικό. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζει καριέρα, φήμη και επαγγελματική αναγνώριση. Ο Άρης στον Τοξότη ενεργοποιεί φιλίες και συλλογικές δράσεις. Η Πανσέλινο στον Ταύρο φέρνει ένταση στην καθημερινότητα και στο σπίτι. Ο Νοέμβριος απαιτεί ισορροπία μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να επανεξετάσει συμφωνίες και επικοινωνία. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται, φιλτράροντας ό,τι αξίζει. Η δημιουργικότητα και η φαντασία σου ανθίζουν σε συλλογικά project. Οικονομικά ζητήματα χρειάζονται προσοχή και προγραμματισμό. Ο έρωτας γίνεται πιο έντονος, απαιτώντας ειλικρίνεια και ανοιχτή επικοινωνία.
Η αυτοπεποίθηση και η κοινωνικότητα ανοίγουν νέες ευκαιρίες. Μικρές αλλαγές φέρνουν μεγάλα αποτελέσματα στην καθημερινότητα. Η διαίσθησή σου καθοδηγεί σωστές αποφάσεις και επιλογές. Ο Νοέμβριος φέρνει σημαντικές ευκαιρίες για προσωπική εξέλιξη. Η υπομονή και η στρατηγική οδηγούν σε σταθερά αποτελέσματα. Το τέλος του μήνα σε βρίσκει έτοιμο για νέες εμπειρίες και προκλήσεις. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό φωτίζει πνευματική ανάπτυξη, ταξίδια και μάθηση. Ο Άρης στον Τοξότη ενεργοποιεί το μεσουράνημά σου για δράση στα επαγγελματικά. Η Πανσέλινος στον Ταύρο σε καλεί να εκφράσεις τη φωνή σου και τις ιδέες σου. Ο Νοέμβριος φέρνει ευκαιρίες για δημιουργικότητα και προσωπική εξέλιξη. Η αναδρομή του Ερμή υπενθυμίζει να επανεξετάσεις συμφωνίες και επικοινωνία. Η διαίσθησή σου είναι ισχυρή και σε καθοδηγεί σε σημαντικές αποφάσεις. Σχέσεις και συνεργασίες δοκιμάζονται και φιλτράρονται. Οικονομικά ζητήματα χρειάζονται προσοχή και προγραμματισμό. Περιμένω τα σχόλιά σας. Ακολουθήστε με για περισσότερα διαγαλαξιακά νέα.